Λοιπόν, δεύτερο tutorial για το παιχνίδι Minecraft. Σήμερα δεν θα σας δείξω το πώς μπορείτε να το κατεβάσετε, αλλά το πώς μπορείτε να αλλάξετε το skin και το πώς μπορείτε να έχετε κάποια αντικείμενα, ναι, αντικείμενα, items. Ναι, στο παιχνίδι στο single player. Ανοίγουμε το browser. Να, είναι δική μου παραλλαγή, γιατί το βίντεο αυτό ανεβαίνει το The Legend 1 tutorial, όπου είμαι εγώ, και θα πατήσετε το link που θα βρείτε κάτω στο description. Θα το κατεβάσετε. Οκ. Αποθήκευση. Εγώ το έχω κατεβάσει ήδη, αλλά του κάνω την κατάσταση. Δεν το κλείνουμε, θα το χρειαστούμε και σε λίγο. Να το. Να ρίξουμε μια ματιά το πώς είναι τώρα το παιχνίδι χωρίς να το έχουμε επεξεργαστεί. Το Minecraft τώρα πια υπάρχει και στα ελληνικά. Ο λόγος δεν ξέρω γιατί το κάνανε, αλλά είναι καλό αυτό. Ένα παιχνίδι ενός παίχτη. Θα δημιουργήσουμε τώρα εξαγρήγορα ένα κόσμο, δεν είναι τίποτα. Θα πατήσουμε τώρα πακιστανικά, δεν ξέρω τι σημαίνει καν αυτό. Δημιουργία νέου κόσμου. Τώρα θα σχηματιστεί το έδαφος, γι' αυτό θέλει ένα χρονικό διάστημα, πολύ μικρό. Εντάξει, έλα. Ορίστε, δεν θα κάνω κάτι, θα σας δείξω μόνο στο inventory ότι αυτό είναι το βασικό skin που σε λίγο θα αλλάξουμε και εδώ πέρα σε λίγο θα υπάρχουν όλα τα items. Βλέπουμε δεν υπάρχει τίποτα, οπότε πάμε να σας δείξουμε. Αποθήκευση και έξοδος. Όποιοι έχουν Windows 7 απλώς ανοίγουν την έναρξη και πατάνε data και μπρος και πίσω το σημαδάκι σε 100 και θα βγάλει αυτό εδώ πέρα το παράθυρο. Πατώντας ένα Minecraft που λέει εκεί, θα μπείτε στο bin και κάτω Minecraft θα κάνετε άνοιγμα με WinRAR. Τώρα θα χρησιμοποιήσουμε αυτό που κατεβάσαμε. Το ανοίγουμε και απλώς τα μαρκάρουμε. Δεν τα κάνουμε copy γιατί αν θυμάμαι καλά δεν γίνεται. Τα μαρκάρουμε και τα περνάμε όλα εκεί μέσα. Περάστηκαν. Τώρα πιστεύω θα υπάρχουν όλα τα items. Πάμε να δούμε. Αν υπάρχουν συνεχίζουμε και σας δείχνω το πώς μπορείτε να αλλάξετε το skin. Δεν ξέρω γιατί κολλάει. Μισό. Ναι. Ξανά. Ορίστε. Πάλι το ίδιο. Δεν ξέρω, μάλλον ο υπολογιστής μου είναι σάπιος. Τα νεύρα μου. Ναι. Ξέχασα να σας πω κάτι. Ναι, δικό μου λάθος, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Μόλις θα περάσουμε όλα τα αρχεία πρέπει να διαγράψουμε αυτό το μετά INF, δεν ξέρω πώς το μπούτσο λέγεται. Κάνουμε δεξί κλικ και πάνω το 1, 2, 3, 4, 5, το έκτο λέει delete file και πατάμε ναι. Ωραία. Το ξανανοίγουμε. Ήταν δικό μου λάθος. Να βλέπετε. Παιχνίδι πάρει ενός παίχτη και ξαναμπαίνουμε σε αυτό το πακιστανικό που έγραψε. Πατώντας πάλι το inventory βλέπουμε πως έχουμε items εδώ. Για παράδειγμα θέλω να πάρω TNT. Κάνουμε ένα boom τώρα. Βλέπετε. Μπαμ. Ορίστε. Θα σας δείξω τώρα τι άλλο μπορείτε να κάνετε με αυτό. Με αυτό που περάσαμε, δεν θέλω να μαζέψω τα item. Δεν θα το μαζεύω. Θα το χρειαστώ άλλη φορά. Ναι, τέλος πάντων, δεν χαμιέται. Συγγνώμη για την έκφραση. Πατώντας στο inventory βλέπουμε εδώ πέρα πως μπορούμε να το κάνουμε μεσάνυχτα, πριν σκοτεινιάσει. Μεσάνυχτα, ήλιος, εντελώς. Έχει και μεσημεράκι, λογικά είναι αυτό. Μπορεί να αρχίσει να βρέχει, θα να χιόνι.
Ναι, μπορείτε να κάνετε να χιονίζει, να βρέχει καμιά φορά, όποτε το πιάσει. Και να... Και αυτό εδώ πέρα δεν θυμάμαι τώρα πώς λέγεται ακριβώς, αλλά κάπως θα λέγεται. Βγαίνουμε τώρα από εδώ πέρα και πάμε να σας δείξω το πώς μπορείτε να αλλάξετε το skin του παιχνιδιού τώρα. Λοιπόν, ξανανοίγουμε το browser και πάνω πατάμε www. Υπάρχουν δύο σελίδες που είναι αυτά εδώ πέρα που τα δείχνει. Και πατάμε Minecraft skins.com είναι το ένα. Εγώ θα κατεβάσω από το άλλο γιατί έχει πιο ωραία skin προσωπικά για μένα. Εσείς δείτε τα και τα δύο και διαλέξτε εσείς. Η διαδικασία είναι το ίδιο, δεν αλλάζει τίποτα. Να, το βλέπετε αυτά εδώ πέρα. Και μετά το άλλο είναι www.minecraftskins.info. Να, εδώ πέρα βλέπετε έχει πιο πολλά, δεν είναι μόνο αυτά, εδώ πάνω έχει κατηγορίες από ταινίες και καλά. Να βλέπετε το Jack Sparrow, Tony Montana, δεν ξέρω, Michael εδώ. Τέλος πάντων έχει από την τηλεόραση, παιδικά είναι αυτά. Να, ο Ash, ο Bob ο Μάσορας, Dexter. Έτσι τους ξέρω όλους, ποτέ δεν μ' άρεσαν τα παιδικά. Και από διάφορα παιχνίδια βλέπουμε εδώ πέρα το Luigi, βλέπουμε το Mario, δεν θα ξέρω εσένα, το Grass, το Wario νομίζω λέγεται, Sam και Max, δεν το ξέρω. Και αυτά Angry Birds για ποιον έχει iPhone, κινητά Android θα το ξέρει σίγουρα. Μετά έχει διάφορα άτομα, ένα αστροναύτη, ένα δεν ξέρω, είναι την Κλοπάτρα, ένα γκάνγκστερ και καλά έτσι, ένα yo motherfucker και έτσι. Εγώ θα κατεβάσω Teenager, γιατί και εγώ έφηβος είμαι. Και πατάμε download. Να το κατεβάσουμε και πάμε στην επιφάνεια εργασίας. Τα αποθηκεύουμε. Ωραία. Τώρα το κλείνουμε, δεν χρειαζόμαστε άλλο το ίντερνετ. Πόσο μπούτσο είναι. Να το, Teenager. Και το κάνουμε με τα ονομασία rename και το ονομάζουμε Char. Champion, νομίζω λέγεται με κανονικά. Και συνεχίζουμε και ξαναπάμε πάλι εκεί που ήμασταν. App, data, ναι. Minecraft, πάλι πάμε στο bin και ανοίγουμε το Minecraft με WinRAR. Αλλά τώρα δεν περνάμε κάτι. Κοιτάξτε τι κάνουμε. Πάμε mob και βλέπετε εδώ πέρα το char. Εδώ πέρα. Παίρνουμε το char και το περνάμε. Και πατάμε delete files after archiving λέγεται. Δεν μου αρέσει τα αγγλικά καθόλου. Και πατάμε ok. Τώρα αν πάμε να μπούμε στο Minecraft. Ναι. Αυτό είναι από τα Java. Το κάνει για να μου σπάσει τα νεύρα. Αν μπείτε θα μπούμε πάλι στο ίδιο κόσμο που πάθαμε πριν. Το πακιστανικό αυτό που ονόμασα. Βλέπετε, το skin μας έχει αλλάξει. Έχουμε αυτόν τον έφηβο. Τα items τα έχουμε ακόμα, δεν επηρεάζει τίποτα. Ελπίζω να σας βοήθησα και να καταφέρετε να το κάνετε κι εσείς. Αν το κάνετε όπως το έκανα εγώ, το έχετε καταφέρει. Δεν υπάρχει πρόβλημα σε αυτό. Θα περιμένετε σύντομα το επόμενο μου tutorial που μπορεί να είναι πάλι για το Minecraft, αλλά θα δείξω το πώς να επιβιώσετε την πρώτη μέρα. Γεια σας. Γεια σας.